κεφαλιά του η μπόρα. Μάχε σώμα με σώμα παίζεται, λέει ο Δίας. Έσε. Νέα σέντρα. Ο Ελκαμπή. Γκολ! Γκολ! Η μπάλα στα δίχτυα. Το πρώτο γκολ στο τελικό. Το πρώτο γκολ στο τελικό. Είναι το Ολυμπιακού. Το πρώτο ελληνικό γκολ στο τελικό Ευρώπης. Τρομερά πράγματα. Πέφτει το γήπεδο. Η Αγιά Σοφιά σύαινε. Και αυτή τη στιγμή αμήνονται όλοι, αμήνονται και αυτοί που βρίσκονται στον πάγκο και οι 20.000 στις εξέδρες και όσοι δεν μπόρεσαν να βρεθούν εδώ και αυτοί που δεν ζουν για να ζήσουν αυτή τη στιγμή, αμήνονται και αυτοί για να κρατήσει ο Ολυμπιακός το υπέρ του σκορ και να πανηγυρίσει το πρώτο ευρωπαϊκό στην ιστορία του. Σφύριξε! Τελείωσε! Το πήρε και το σήκωσε ο Ολυμπιακός! Απίστευτο! Ο Ολυμπιακός είναι ο πρωταθλητής του Conference League! Ο Ολυμπιακός είναι πρωταθλητής Ευρώπης!